Βαρέθηκες να ξυπνάς κάθε πρωί και να χάνεις 15 λεπτά μόνο για να καθαρίσεις το παρμπρίζ από τον πάγο? Και σαν να μην έφτανε αυτό, μόλις μπαίνεις στο αυτοκίνητο, σε περιμένει η θολούρα που δεν λέει να φύγει. Η αλήθεια είναι πως το γδάρσιμο του παρμπρίζ είναι μια από τις πιο εκνευριστικές πρωινές αγκαρίες. Αλλά μην ανησυχείς. Σου έχω συγκεντρώσει τις 12 καλύτερες και πιο οικονομικές λύσεις για να ξεφορτωθείς μια για πάντα τον πάγο και τη θολούρα. Και πίστεψέ με, δεν θα χρειαστεί να ξοδέψεις μια περιουσία. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Συμβουλή πρώτη, το μισό κρεμμύδι. Μπορεί να σου ακούγεται απίστευτο, αλλά ένα απλό κρεμμύδι κομμένο στη μέση μπορεί να σε γλιτώσει από τον πάγο στο παρμπρίζ. Το μόνο που χρειάζεται είναι να τρίψεις το μισό κρεμμύδι πάνω στο τζάμι πριν παγώσει. Η φυσική του σύνθεση δημιουργεί ένα λεπτό στρώμα που εμποδίζει τον πάγο να κολλήσει. Έτσι, το πρωί δεν θα χρειαστεί να ξοδέψεις χρόνο και κόπο με το ξύσιμο. Συμβουλή δεύτερη, λευκό ξύδι. Το λευκό ξύδι κάνει θαύματα όχι μόνο στην κουζίνα, αλλά και στο παρμπρίζ σου. Αν το χρησιμοποιήσεις από το βράδυ, εμποδίζει τον πάγο να σχηματιστεί κατά τη διάρκεια της νύχτας. Το μόνο που χρειάζεται είναι να φτιάξεις ένα απλό μείγμα με 1 μέρος λευκό ξύδι και 3 μέρη νερό. Βάλ το σε ένα σπρέι και ψέκασε το παρμπρίζ πριν κοιμηθείς. Το πρωί θα σε περιμένει καθαρό τζάμι, χωρίς γδάρσιμο και χωρίς χάσιμο χρόνο. Συμβουλή τρίτη, χοντρό αλάτι. Ξέρεις ήδη ότι το αλάτι λιώνει το χιόνι στους δρόμους. Αλλά ήξερες ότι μπορεί να σε βοηθήσει και με τον πάγο στο παρμπρίζ? Το μόνο που χρειάζεται είναι να βάλεις λίγο χοντρό αλάτι μέσα σε ένα πανί και να το περάσεις πάνω από το παγωμένο τζάμι. Το αποτέλεσμα είναι πραγματικά μαγικό. Ο πάγος φεύγει πολύ πιο εύκολα και γλιτώνεις χρόνο και κόπο. Συμβουλή τέταρτη, αλκοόλ 90 βαθμών. Δεν έχεις χρόνο κάθε πρωί να ξύνεις το παρμπρίζ? Υπάρχει μια σπιτική λύση που δουλεύει αμέσως. Γέμισε ένα ψεκαστηράκι με 1 τρίτο νερό και 2 τρίτα αλκοόλ 90 βαθμών. Ανακίνησε καλά και ψέκασε το διάλειμμα πάνω στον πάγο που καλύπτει το τζάμι. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα ο πάγος θα έχει εξαφανιστεί χωρίς κόπο. Συμβουλή πέμπτη, αλκοόλ και εφημερίδες. Το αλκοόλ 90 βαθμών δεν είναι μόνο για να λιώνει τον πάγο, αλλά και για να τον προλαμβάνει. Αρκεί να βρέξεις ένα πανί με αλκοόλ και να περάσεις στο εξωτερικό του παρμπρίζ το βράδυ και το πρωί, μέρα παραμέρα. Με αυτό το κόλπο δεν θα δεις ούτε ίχνος πάγου το τζάμι σου. Και υπάρχει και άλλη λύση. Απλά άπλωσε μερικές σελίδες από παλιές εφημερίδες πάνω στο παρμπρίζ. Έτσι προστατεύεις το τζάμι από τον πάγο και ταυτόχρονα ανακυκλώνεις τα παλιά σου φύλλα. 2 σε 1. Συμβουλή έκτη, αντιπαγωτική κάλυψη. Η πρόληψη είναι πάντα καλύτερη από το να ξύνεις το παρμπρίζ μέσα στο κρύο. Η αντιπαγωτική κάλυψη είναι ο καλύτερος σου σύμμαχος. Την απλώνεις πάνω στο τζάμι από το βράδυ και το πρωί απλά την αφαιρείς. Δεν χρειάζονται λάστιχα ή περίπλοκες στηρίξεις. Οι μαγνήτες που έχει κολλάνε εύκολα στο αμάξι. Και το αποτέλεσμα? Ένα παρμπρίζ πεντακάθαρο χωρίς ίχνος πάγου. Συμβουλή 7η. Σπάτουλα κουζίνας ή πιστωτική κάρτα. Ξέχασες να βάλεις το αντιπαγωτικό ή την κάλυψη το βράδυ? Το πρωί σε περιμένει ένα παρμπρίζ γεμάτο πάγο και δεν έχεις ούτε ξύστρα ούτε ειδικό προϊόν. Μην αγχώνεσαι, μια απλή σπάτουλα σιλικόνης από την κουζίνα μπορεί να σε σώσει. Απλά τύλιξέ την με ένα πανί ή χαρτί κουζίνας πριν αρχίσεις να ξύνεις για να μην γρατζουνίσεις το τζάμι. Και δεν έχεις ούτε σπάτουλα? Ακόμα και μια παλιά πιστωτική κάρτα μπορεί να κάνει τη δουλειά. Συμβουλή 8η, μην αφήνεις τους ιαλοκαθαριστήρες να κολλάνε. Όταν το παρμπρίζ παγώνει, συνήθως κολλάνε και οι ιαλοκαθαριστήρες πάνω του. Για να το αποφύγεις, πέρασε τα λάστιχα με ένα πανί βρεγμένο σε αλκοόλ 90 βαθμών. Ακόμα και με αρνητικές θερμοκρασίες δεν θα κολλήσουν στο τζάμι και θα είναι έτοιμοι να δουλέψουν κανονικά. Συμβουλή 9η, σπιτικό υγρό ιαλοκαθαριστήρων.
Για να μην παγώνουν οι αλοκαθαριστήρες, μπορείς να φτιάξεις μόνος σου υγρό πλύσης τζαμιών. Υπάρχουν 2 εύκολες συνταγές. Πρώτη συνταγή. Ανακάτεψε 2 κουταλιές στη σούπα συνόπνευμα, αλκοόλ για καύση, 6 σταγόνες υγροπιάτων και μισό λίτρο νερό. Βάλε το μείγμα στο δοχείο του υγρού καθαριστήρων. Εναλλακτικά. Γέμισε το δοχείο με μείγμα που αποτελείται από 50% αλκοόλ για καύση και 50% έτοιμο υγρό καθαριστήρων. Με αυτές τις λύσεις, οι καθαριστήρες σου δεν θα παγώνουν και θα λειτουργούν κανονικά ακόμα και σε χαμηλές θερμοκρασίες. Συμβουλή 10η. Υγρό πιάτων και αλκοόλ. Θέλεις μια εύκολη λύση για να μην ξαναδείς πάγο στα τζάμια σου? Φτιάξε ένα μείγμα με αλκοόλ 70 βαθμών και λίγο υγρό πιάτων. Βάλ το σε ένα ψεκαστήρι και ψέκασε γενναιόδωρα όλα τα τζάμια του αυτοκινήτου από το βράδυ. Το πρωί θα σε περιμένει καθαρό παρμπρίζ χωρίς ίχνος πάγου. Μπορείς να το κάνεις και με αλκοόλ 50 βαθμών, αλλά το αποτέλεσμα δεν είναι τόσο δυνατό. Συμβουλή 11η. Φακελάκια Silica Gel. Τα φακελάκια Silica Gel είναι αυτά τα φακελάκια που βρίσκεις μέσα σε κουτιά και συσκευασίες. Αυτά τα φακελάκια μην τα πετάς, γιατί έχουν πολλές χρήσεις. Τα Silica Gel είναι τέλειο όπλο κατά της θολούρας. Απλά βάλε μερικά κάτω από το παρμπρίζ και θα απορροφήσουν την υγρασία. Έτσι η θολούρα θα γίνει παρελθόν. Συμβουλή 12η. Με άμμο γάτας. Μπορεί να σου φαίνεται περίεργο, αλλά η άμμος γάτας είναι εξαιρετικά αποτελεσματική ενάντια στη θολούρα. Συνήθως, αφού καθαρίσουμε το παρμπρίζ από τον πάγο, εμφανίζεται η ενοχλητική υγρασία που θολώνει το τζάμι. Για να το σταματήσεις, γέμισε μια παλιά κάλτσα με άμμο γάτας και τοποθέτησέ την κάτω από το παρμπρίζ. Η άμμος απορροφά την υγρασία και αντίο θολούρα. Συμβουλή 13η. Η πατάτα της γιαγιάς. Και αν θέλεις μια παραδοσιακή λύση που έρχεται κατευθείαν από τις γιαγιάδες μας, δοκίμασε την πατάτα. Κόψε μια πατάτα στη μέση και τρίψε την κομμένη επιφάνεια πάνω στα τζάμια του αυτοκινήτου, ειδικά στο παρμπρίζ. Πώς δουλεύει? Πολύ απλά. Το άμυλο που αφήνει η πατάτα δημιουργεί ένα λεπτό στρώμα που εμποδίζει τον πάγο να σχηματιστεί. Έτσι, το πρωί θα βρεις το τζάμι σου καθαρό και χωρίς γδάρσιμο. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποια από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Μην παραλείψετε να δείτε και άλλα βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι μας και που έχουν σχέση με διάφορα που αναφέρθηκαν σε τούτο το βίντεο. Πάρτε μια γεύση και τους συνδέσμους θα τους βρείτε από κάτω στην περιγραφή.